Και έρχεται ο Γιάννης, καταφθάνει. Όπα, η οβίδα, έπεσε η οβίδα. Ω, Παναγία, Παναία. Ωρε, Παναία. Θα πέσει και ο Αλέκος από την πράσινη και ναι. Μεταβολή, ο Αντώνης. Έρχεται ο Βαρονός. Έρχεται η μίνι οβίδα. Παπ! Αυτός γύρισε και πλάτη. Πάμε τώρα στην πράσινη να προλάβουμε. Όπα, Εβραίος Κυρίτσης κατέφτασε από... Ναι. Είναι η πιο γαμάτη από όλες. Και έρχεται ο... Δεν έχει τα τέτοια τις μαλακίες, βάζουμε τη μία κάτω μαλακά. Δεν είναι φοβιστερή. Τα ίδια με αυτά. Αυτή είναι πιο γαμάτη μαλακά. Ναι, αλλά δεν είναι πολύ γρήγορη. Τα ίδια. Όπα, ο Αλέκος. Έλα, Αλέκο. Μια δήλωση. Πιο λίγο πόνο. Α, ναι. Είναι πιο γρήγορο.